Στη γιορτή του βόλεϊ γυναικών του Champion All Star Day της Α1 που έγινε στη Λευκάδα, οι επίλεκτες Ελληνίδες και ξένες αθλήτριες προσέφεραν πλούσιο θέαμα και υψηλό επίπεδο συναγωνισμού. Νικήτριες οι ξένες με 2-1 σετ. Παρουσία 2.000 θεατών που κατέκλυσαν το κλειστό της Λευκάδας, οι κορυφαίες Ελληνίδες και ξένες αθλήτριες του πρωταθλήματος της Α1 Βόλεϊ έκλεψαν την παράσταση προσφέροντας θέαμα στη γιορτή του Champions All Star Day 2012 που διοργανώθηκε στο νησί του Ιωνίου. Στον αγώνα επίδειξης στηρίθηκε η παράδοση και οι ξένες επικράτησαν των Ελληνίδων με 2-1 σετ. Ο αγώνας είχε πολλές εκπλήξεις και απρόοπτα. Στο τρίτο σετ η ομάδα των ξένων προηγήθηκε με 24-20 και τότε στον αγωνιστικό χώρο μπήκαν όλες οι αθλήτριες και των δύο ομάδων. Οι προπονητές Ζόραν Κόβασιτς και Απόστολος Οικονόμου αγωνίστηκαν ως πασαδόροι. Και μέσα στο πανδαιμόνιο, καθώς και οι δύο ομάδες αγωνίζονταν με 12 παίκτριες, οι Ελληνίδες μείωσαν σε 24-23 και με την βοήθεια των διαιτητών. Στην τελευταία επίθεση η Πέτο κάρφωσε, αλλά η Βίκη Χατζηβασιλείου δεν μπόρεσε να βγάλει την άμυνα και έτσι οι ξένες πήραν την νίκη. MVP του αγώνα η Ελένη Κιώση, που χάρισε το βραβείο της στη νεότερη Ευαγγελία Μερτέκη. Καλύτερη επιθετικός αναδείχθηκε η Γεωργία Τζανακάκη. Το γυναικείο βόλεϊ κέρδισε περισσότερους φίλους και η Λευκάδα έβαλε τις βάσεις για την ανάληψη παρόμοιων διοργανώσεων.